Πάμε εδώ πέρα. Κάτω το βάρος. Έτσι, πάρτο. Κάτω τα κιλά όμως. Μην περνάσει κάτω τα κιλά για να το τελειώσει. Ποιο το πάτο. Μην αγχώνεσαι εκεί να το κάνεις με τη λάθη. Είναι εύκολο. Σιγά σιγά, τεχνική. Ωραία, μην πιάνεις. Δούλευε. Κοίτα πάει και το πέρασμα. Μπράβο, Τέο. Θέση. Μην πάρεις κάτω. Ματαχού. Πνίγε κιόλα. Έτσι, Θεό. Έτσι, ματαχού. Πάμε Θεό, πιάσε το πόδι στο δεξί. Τούπα, ρόλα. Δούλευε. Θέση κρατά. Εκεί Βγάζε λεκάνη, βγάζε λεκάνη. Και το κατευθείαν. Λεκάνη. Βγάζε λεκάνη. Μπράβο. Πάμε. Έξι. Τη θέση. Εκεί, πλάτη. Μπράβο. Κάτω πόδι, Θοδωρά. Υπομονή. Πιάσε το τρίγωνο στο πόδι. Το τρίγωνο, το βλέπεις. Σπάστο. Γίνονταν απ' την άλλη για να έχει το Έτσι. Μπράβο, Τέο. Δείξε κιλά σε μία πλευρά. Ωραία. Time, τι time έχουμε. Δείξε κιλά. Time. Μπράβο, Τέο. Μπράβο. Έλα. Έτσι, πολύ ωραία. Πάμε. Το παιχνίδι σου. Μέσα το χέρι. Φόρτωσε με το δεξί. Εκεί. Φόρτωσε με το δεξί. Μέσα από σκάλι. Το δεξί σου. Έτσι, εκεί. Πες κι άλλο. Πες. Εκεί. Πάμε. Εκεί. Πες. Ανέβα. Ρόλαρε. Ναι, εκεί. Για να γίνεις και ανύπαρκτος στο πόδι. Εκεί. Παίρνα απ' την άλλη. Τούμπα. Έτσι, εκεί. Τέντωσε το πόδι σου το αριστερό πίσω. Πάμε. Πίσω το πόδι. Να μην έχει κάνει κενό με τη λεκάνη και σηκώνεται. Ξανά. Κάτω το πόδι από εκεί πέρα. Μέσα, αυτό. Να πάει για τον ύπαρκο. Κάτω το πόδι. Έτσι. Πάμε. Έτσι. Δούλευε. Πάμε, Θεό. 2 λεπτά. Πάμε. Τη δουλειά σου, μην αγχώνεσαι. Έτσι, πάμε να περάσουμε. Μπράβο, Τέο. Εκεί. Πέρασε, Εκεί. Μέσα τα χέρια, Θεό. Σκότσε κεφάλι. Δώσε λίγο το σαγόνι. Για κάτι Έτσι, σκότσε κεφάλι. Λίγο το βάρος πίσω. Έτσι, κοίτα. Βγάλε δεξί χέρι πίσω. Όπα. Ανέβα πάνω. Κοίτα δεξιά όλος, δεξιά. Ανέβα πάνω, Γιώργο. Κοίτα δεξιά σου. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Πάρε τα κούτ σου. Πάμε, δούλε. Χέρια στη λεκάνη. Τραβάνε, τα τώρα τα Λεκάνη, λάθη. γόνατο. Αυτό να κινηθεί για να πάρεις πλάτη. Λεκάνη, γόνατο. Ένα λεπτό είναι, Γιώργο. Χαλαρά. Και κάτω η λεκάνη. Είσαι ψηλά. Πάμε. Έτσι. Κάτω το πόδι. Φορτώνε βαθιά. Είμαι στην ανάποδη. Δέσε. Δέσε τα πόδια. Εκεί. Πάμε. Έτσι. Ένα Γιώργο. Παίρνα το. Παίρνα την κάρτα. Κάνε το κεφάλι στο πόδι. Σηκώνεται. Κάτω βίδωσε τώρα, να μην σηκώνεται. Πήγαινε πάνω. Πήγαινε πάνω. Παίρνα Κάνε το κάρτα. κεφάλι από εκεί. Κάνε το κεφάλι. Έτσι. Εκεί. Πάμε.
Μπράβο, πάμε. Μπλοκάρε, μπλοκάρε. Μπράβο Θεό, μπράβο Θεό. Και μούτρα. Μπράβο Θεό. Πάμε πέρασμα. Πάμε. Στόχουμε. Να βγάλουμε τρικάνι. Έτσι. Κάτω τα κοιτάκια. Μπράβο. Α, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μπράβο Θεό. Μπράβο ρε κόη. Χαρητήρια.